Θα ήθελα να πω ότι η απόφαση για το αν θα πρέπει κανείς να φύγει ή όχι είναι καθαρά προσωπική. Δεν υπάρχουν γενικεύσεις, δεν πρέπει να υπάρχουν κινήσεις πανικού. Ο καθένας πρέπει, αφού πρώτα διασφαλίσει και ενημερωθεί σωστά για τα συνταξιοδοτικά του δικαιώματα, με γνώμονα αυτό και εφόσον έχει κατοχυρώσει συνταξιοδοτικό δικαίωμα, να αποφασίσει. Αν δεν έχει κατοχυρώσει συνταξιοδοτικό δικαίωμα, θα πρέπει με πάρα πολύ προσοχή να εξετάσει τα κίνητρα που δίνονται, διότι δεν είναι, τουλάχιστον εγώ από αυτά που αντιλήφθηκα στις περιπτώσεις που εξέτασα, τα κίνητρα δεν είναι τόσο ισχυρά, έτσι ώστε να οδηγήσουν κάποιον που δεν έχει συμπληρώσει προϋποθέσεις συνταξιοδότησης να βγει και να μείνει στον αέρα επί ξύλου κρεμόμενος. Και αυτό το λέω κυρίως για τις γυναίκες, γιατί βλέπω ότι και στην ηλικιακή κατηγορία 40-50 υπάρχει μία κινητικότητα χωρίς να υπάρχουν προϋποθέσεις ούτε καν για μειωμένη σύνταξη. Άσε που και η μειωμένη σύνταξη έχει μεγάλο πέναλτι, όπως σας έχει πει και η Μαρία. Το άλλο το οποίο άκουσα σήμερα και πραγματικά με θύμωσε πάρα πολύ είναι ότι υφίστανται πιέσεις πολλοί συνάδελφοι και από την πίστεως και από την ιονική να αποχωρήσουν, να συμμετάσχουν στην εθελουσία με την απειλή της απόλυτης και μάλιστα κυκλοφορούν και λίστες με τις οποίες διατείνεται η διοίκηση ότι όποιος δεν συμμετάσχει στην εθελουσία, και μιλάω και για περιπτώσεις ακόμα ανδρών 47 χρονών, που δεν έχουν ούτε πρόκειται να έχουν προϋποθέσεις ταξιοδοτήσεως, ότι θα είναι στις απολύσεις που θα γίνουν τον Οκτώβριο ή και τον Νοέμβριο. Και ότι και από την άλλη υπάρχει νέο κύμα απολύσεων. Εκεί νομίζω ότι θα πρέπει κανείς να μην αντιδράσει πανικόβλητος και σπασμωδικά και εν πάση περιπτώσει να ξέρει ότι οι τυχόν απολύσεις ελέγχονται από τα δικαστήρια και από πλευράς καταχρηστικότητας. Και επομένως δεν είναι τόσο απλό, δηλαδή διαλέγω τα νούμερα κάθε μήνα που είναι σε όρια των ομαδικών απολύσεων από πλευράς τραπέζης και απολύων. Οι απολύσεις αυτές, αν είναι αλήθεια ότι θα γίνουν, ελέγχονται και ελέγχονται αυστηρότατα και από τα δικαστήρια σε σχέση με τις καταχρήσεις δικαιώματος. Θυμίζω ότι οι τράπεζες όλες που συνδύθηκαν στη συλλογική σύμβαση την κλαδική την τελευταία, μεταξύ των οποίων είναι και η ΑΛΦΑ, έχουν συνυπογράψει μία διάταξη τύπου ευχής βέβαια, όχι νομικά δεσμευτική, ότι δεν θα γίνουν απολύσεις λόγω των συγχωνεύσεων. Εντάξει, είναι σε επίπεδο ευχής. Όσον αφορά τα οικονομικά κίνητρα, να προσέξετε να δείτε ποια είναι η νόμιμη αποζημίωση και τι είναι το επιπλέον που σας δίνει. Διότι εγώ αντιλήφθηκα ότι το επιπλέον που δίνει είναι ένα ποσό περίπου στο 70% της νόμιμης αποζημίωσης. Ακόμα και με την υπόθεση ότι θα γίνουν απολύσεις, και περίπτωση απόλυσης παίρνετε την νόμιμη αποζημίωση, δείτε το διακύβευμα αυτό, το επιπλέον δηλαδή που σας δίνει, ποιο είναι. Συγκρίνετε με τις αιτήσιες αντιμισθίες σας και δείτε το πόνο, αυτό το επιπλέον δηλαδή της νόμιμης αποζημίωσης που σας προσφέρει, τι αντιστοιχεί σε αιτήσιες αντιμισθίες. Αν απέχετε από τα όρια συνταξιοδοτήσεως 1, 2, 3, 4, 5 χρόνια και σας προσφέρει μόνο μισθούς ενός έτους και πρέπει να περάσετε, να ζήσετε και να έχετε και την περίθαλψη, ας πούμε, μέχρι τότε, είναι προβληματικό. Την περίθαλψη της Αξάρτη δίνει μόνο την υγειονομική, την δίνει μόνο για 2 χρόνια. Αλλά και αυτό δεν είναι σίγουρο ότι θα το τηρήσει, υπό την έννοια του ότι αν θεωρεί, όπως θεώρησε πρόσφατα που εξαίρεσε τους εξερχόμενους μετά την 1η Πρώτου από την ασφάλιση της Αξάρτη, αν θεωρεί ότι είναι στην διακριτική της ευχέρεια να τροποποιεί το συμβόλαιο κατά το δοκούν, μπορεί μεθαύριο να έρθει και να πει ότι τα 2 χρόνια γίνονται 1 ή γίνονται 6 μήνες ή γίνονται οτιδήποτε. Ναι. Προχωράμε σε ερωτήματα και ναι, έλα Γιώργο, και ερωτήματα που αφορούν και εργασιακές λεπτομέρειες. Έλα από εδώ να ακούγεσαι. Σ' ακούγεται. Εγώ 40. Επίσης θα δείτε ότι στην τελευταία παράγραφο της αίτησης για την εθελουσία γράφει ότι όποιος κάνει χρήση της εθελουσίας δηλώνει ότι δεν έχει καμία αξίωση από την εργασιακή του σύμβαση ή από οποιαδήποτε άλλη αιτία της τράπεζας. Αυτό, η παρέκκληση από εργασιακά δικαιώματα γίνεται παγίως δεκτό από τα δικαστήρια ότι είναι άγκυρη. Όμως μπορεί να δώσει πάτημα στην τράπεζα
σε περίπτωση που κάνει κάποιος αγωγή για προαγωγή ή για άδειες ή για οτιδήποτε αξίωση έχει κατά της τραπέζης, να προβάλλει ένσταση καταχρηστικής άσκησης δικαιώματος και να πει ότι κύριοι, αφού πήρατε το κάτι της παραπάνω από την νόμιμη αποζημίωση και υπογράψατε παδιά πλατιά αυτή τη ρήτρα, γιατί η υπογραφή με επιφύλαξη δεν δέχεται στην αίτηση της εθελουσίας, με αφήσατε να πιστεύω ότι δεν θα κάνετε χρήση, δεν θα ασκήσετε τις αξιώσεις αυτές και επομένως η ενέργειά σας να τις ασκήσετε εκ των υστέρων είναι δόλια και καταχρηστική. Το επισημαίνω αυτό το κίνδυνο, διότι υπήρξαν και κάποιες μεμονωμένες βέβαια αποφάσεις του Αρή Παού σε παλιότερες εθελούσιες που το θέσανε. Δηλαδή και τα τελευταία ήταν περισσότερα, αλλά εντάξει, απλά να το έχουμε στο πάνω στο μυαλό μας, δεν είναι ότι παίρνουμε τα λεφτά της εθελουσίας. Για το ειδικό επίδομα έχουν βγει αποφάσεις πρωτοδικείων που μας έχουν δικαιώσει, περιμένουμε και τις πρώτες αποφάσεις από το εφετείο. Είναι το θέμα ανοιχτό ακόμα. Είναι ένας δικαστικός αγώνας που είναι σε εκκρεμότητα. Η τράπεζα, με βάση την επιχειρησιακή έτσι όπως είναι εκπεφρασμένη, δεν θα το δώσει σε εσάς. Το δίνει μόνο σε αυτούς, δηλαδή στους προερχόμενους εκ της πίστης, που οι τελευταίες τους αποδοχές, το σύνολό τους, άρα και το ειδικό επίδομα, είναι και συντάξιμες. Για το ΤΑΠΗ, το ειδικό επίδομα δεν ενέπιπτε στις συντάξιμες αποδοχές. Άρα δεν πρόκειται να το συμπολεμήσει στην αποζημίωση.